Πάρα πολύ ωραία μέσα είσοδος. Κατάει με χιλιόμετρα από ό,τι βλέπετε. Το τρίτο εξόδο κατάει, πάμε στο δεύτερο. Η αλλαγή του είναι εδώ, απίστευτη αλλαγή. Κατά την αλλαγή εδώ, πάει αρκετά κοντά, όχι την κάνει. Πάμε στην τρίτη αλλαγή. Τα κάπνα. Και γρήγορα πρώτος, να δούμε εδώ το drift zone, η αλλαγή του έρχεται, την κρατάει, απίστευτο τώρα εδώ, η αλλαγή του κρατάει, να δούμε κρατάει το drift zone εδώ το 2, όχι κάνει νωρίς αλλαγή. Και μετά το τρίτο βγαίνει με ένα πίσω το πέρασμα. Για να δούμε θα το εκεί μέσα του. Άμα το ανεβάσουμε λίγο. Μετράει, έκανε την αλλαγή πριν κάνει το drifting zone εδώ, μπαίνει αρκετά μέσα με μοίρες, βλέπεις το αμάξι, κρατάει, σωστός, απίστευτος. Πάμε για το match-up τώρα. Τόντας μπροστά, Τζούρις πίσω. Ένα διαδόχο και ο Γιουτιό για να δυνατό match-up. Και οι δύο πήγανε πάρα πολύ δυνατά. Εδώ μετράει πάρα πολύ εδώ πίσω από τον κόνο. Η αλλαγή του Τζούντι είναι πολύ καλή. Ο Τόντας κρατάει δυνατό εδώ. Αρκετή κάπνα. Πάμε στο επόμενο match-up. Τζούντις, Τόντας, Τζούντις μπροστά. Αρχίζει λίγο είσοδος Τόντας. Πέντε να το κάνει για να το πιέσει το Τζούνι. Ο Τζούνις πάει και συνεχίζει και δυνατά ο Τζούνις. Αρκετή κάπνα. Πολύ ωραία αγωνία ο Τζούνις. Ο Τόντας βγαίνει λίγο έξω. Πιέζει και δύο. Γιατί με φτιάχνει έτσι λίγο. Δώσε να δει το χειροκρότημα τώρα εκεί στο μάτι της χρονιάς. Πάμε δυνατά. Για να το ακούσουμε λίγο. Ξεκολλάει Τόντας. Τόντας. Απίστευτη γωνία και οι δύο. Κρατάει την αλλαγή. Κρατάει πάρα πολύ δυνατά. Συνεχίζει και παίρνει, ξεκολλάει. Για δώσα δυνατό χειροκρότημα για τους δύο. Ανέβασα τους λίγο. Για δυνατό match-up εδώ τώρα, για να δούμε αν καταφέρει να ξεκολλήσει. Από το τέλος από πίσω, για να δούμε. Πολύ δυνατά και οι δύο. Διαλέγει και παίρνει μέσα τη γωνία τώρα, η αλλαγή εδώ μετράει όλα τα λεφτά εδώ. Τον πιέζει να κάνει την αλλαγή. Άρα το κάνει την αλλαγή τώρα, συνεχίζονται. Πίσω του το πιέζει. Γεια σου λιγάκι. Για ανεβείτε λιγάκι τώρα. Για πάμε τώρα, δεν σ' ακούω. Ηλιακόπουλος παίρνει γραμμή. Λίγο ευθεία Ηλιακόπουλος, έρχεται πίσω του. Για να δούμε αν κρατήσει την αλλαγή εδώ, καλά. Πάει σωστά, λίγο πιο νωρίτερα. Ο Τούτας πιέζει. Το πιέζει αρκετά πίσω. Το βλέπει, το γιώνει, το δέχει. Απίστευτο τελείωμα. Έλα τώρα να
φτιαχτούμε λιγάκι, να δούμε κάπνα να φτιαχτούμε εδώ, δεν γίνεται τώρα. Δεν σας ακούω καθόλου σήμερα. Τούτας ξεκολλάει, ήδη παίρνει ωραία είσοδο. Διακόπουλος προσπαθεί να ακολουθήσει, ξεκόλλησε ήδη ο Τούτας. Για να δούμε, κρατάει τη θέση του. Πολύ ωραία αλλαγή, ο Διακόπουλος μαζεύει, ξεκολλάει ο Τούτας. Χτυπάει πολύ ωραία τη γραμμή εδώ. Αλλαγή, πάμε εδώ για το τρίτο. Κρατάει πολύ ωραία. Θέλω παιδιά ήδη από τώρα και οι δύο για μένα είναι νικητές. Και πράγματι ξέρετε τα παιδιά. Όλοι μαζί. Τρίτη θέση. Τούτας! Ναι! Μπράβο! Πολύ δύσκολη οι νικητές. Πάμε τώρα, 1-2. Ένα χειροκρότημα για το μηχανικό. Wow.